όλο το νησί. Έλα, που είσαι, κάτσε να δεις τι σου έχω σήμερα. Έχω πάρει αμπάριτσα από την Αθήνα και μου γκρινιάζετε, μου στενοχωριέστε στη Θεσσαλονίκη ότι δεν σας φροντίζω. Ο θείος Ούρσο είναι εδώ για να σας φτιάξει όλους. Πού είναι η ανάληψη, δεν ξέρω, στη Θεσσαλονίκη είναι καλό σημείο. Πρέπει να είναι καλό. Σου έχω ερωτική φωλίτσα του 4ου ορόφου. Ένα από το δωμάτιο, κατασκευής 68, ανακαινισμένο, πόρτα ασφαλείας, τέντες, ενεργειακή κλάση Β+. Τσεκάρε εδώ φασάρα, κουζίνα ξέρω εγώ, και κουζίνα, και κουζίνα, και η κουζίνα. Βασικά αυτό είναι ένα μπάνιο και μια κρεβατοκάμαρα. 35 τετραγωνικά είναι, τι παίρνει. Και αυτά τα 35 τετραγωνικά αγάπης και στοργής έχουν μόνο 1,35 εκατομμύρια ευρώ. Γιατί νομίζετε ότι το μετρό έρχεται τζάμπα. Θα μπω σε φτηνά αστεία την μπουμπουκάτσα με κοινόχρηστα αυτή τη στιγμή. Θα σου πω όμως, στην περίπτωση που θέλεις, τι άλλες επιλογές έχεις, στην περίπτωση που έχεις αυτά τα χρήματα και θες να βρεις κάτι μικρό για να μείνεις. Αυτό είναι ένα μικρό σπίτι στο Τικεχάου. Το Τικεχάου είναι στη Γαλλική Πολυνησία. Σε αυτή τη φάση του open floor plan, έχει μπαλκονάκι που είναι μπροστά στη θάλασσα, έχει 2 κρεβατοκάμαρες, 2 τουαλέτες και μαζί με άλλα 9 ίδια σπίτια, 2 εστιατόρια, 2 γκαράζ και 2 αποθήκες, είναι τα μόνα κτίσματα στο νησί του Τικεχάου. Ολόκληρο το νησί είναι 2,5 εκτάρια και πουλιέται όλο για $1.254.000. Ναι,